Φυλάκιση 8 μήνες σε κάθε μία. Φυλάκιση 8 μηνών στην κάθε μία. Λοιπόν, και να προσέξει άλλη φορά, γιατί θα απελαθεί την επόμενη φορά. Α, ελάτε. Πού είσαστε? Μα υπόνοιε τίποτα. Λοιπόν, επειδή υπάρχουν και κάμερες, Μάλιστα. έχετε δικαίωμα να πείτε ότι δεν θέλετε να σας τραβήξουμε. Δεν έχω πρόβλημα κανένα, απλά να σας δείξω τα Το χαρτιά ίδιο μου. και εσείς λέτε. Έχετε δικαίωμα να πείτε δεν θέλω να με πάρω. Δεν με ενδιαφέρουν οι κάμερες. Ό,τι σας λέω είναι η αλήθεια και Τι είναι αυτά? είναι η κλίση σας, είναι το πρόγραμμά μου και από πίσω είναι το take home που παίρνω, γιατί εργάζομαι, είμαι μηχανικός ηλεκτρολόγος. Λοιπόν, εσείς Και- πήγατε στο Εγώ γιατρό. πήγα μάλιστα. Έτσι.